τσάι, τα βότανα, η μορφή τους και ο τρόπος που μέχρι σήμερα ξέρουμε στο φακελάκι είναι το 1890. Ο Τόμας Σάλιβαν ουσιαστικά πρωτοέβαλε το τσάι σε φακελάκι από μετάξι. Έτσι το δειγμάτιζε στους πελάτες του με τη λογική ότι δεν θα χρειαστεί να το βάλουν χύμα, θα το βάζουν μαζί με το φακελάκι και στο σημείο βρασμού τα βότανα θα αποδέσμευαν τις ιδιότητές τους. Ο Φίλιππος Ζεμπίλας και οι συνεργάτες του έρχονται λοιπόν να αλλάξουν μια συνήθεια 130 χρόνων. Τα κλασικά φακελάκια για αφεψίματα δίνουν τη θέση τους σε κάψουλες για μηχανές καφέ. Αυτή την τυπική διαδικασία που είχε ένα χρονικό διάστημα 10 λεπτών, ερχόμαστε σήμερα και λέμε ότι μπορείς όντως αυτό να το κάνεις σε 10 δευτερόλεπτα με καλύτερο αποτέλεσμα. Οπότε θεωρούμε ότι είναι ένα προϊόν το οποίο ακουμπάει στο σήμερα και έχει και να πει μια ιστορία από πίσω, κατά βάση ελληνική. Εμείς αυτή τη στιγμή δημιουργούμε χαρμάνια ελληνικών βοτάνων. Δεν είναι ένα συγκεκριμένο βότανο το οποίο βρίσκεται στην κάψουλα, δεν είναι χαμομήλι, δεν είναι φασκόμηλο. Είναι ένα χαρμάνι από βότανα τα οποία υποβοηθούν τον ανθρώπινο οργανισμό σε προβλήματα, π.χ. τον πονοκέφαλο, τον πονόλαιμο. Φυσικά δεν φτιάχνουμε φάρμακα, αφεψίματα φτιάχνουμε, αλλά ευεργετικά αφεψίματα. Αφεψίματα που έχονται να προσδώσουν ωφέλιμα στοιχεία στον ανθρώπινο οργανισμό. Έχει περάσει ένα μεγάλο διάστημα το οποίο το δουλεύουμε αυτό το project. Κάνουμε δοκιμές σε συγκεκριμένα βότανα, αλλάζουμε ακόμα και την περιοχή, έχει σημασία. Και έχουμε φτιάξει ένα δίκτυο καλλιεργητών, παραγωγών, το οποίο μας παρέχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα βάσει τελικού προϊόντος. Εμείς θέλαμε να αξιοποιήσουμε στην ουσία την ελληνική παράδοση των βοτάνων σε κάτι το οποίο θα τραβήξει τον κόσμο στον 21ο αιώνα. Δηλαδή να αυξήσουμε την προστιθέμενη αξία ενός πολύ γνωστού προϊόντος. Με σπουδές ανθοκομείας και επαγγελματική εμπειρία σε μεγάλους κήπους, όπως ο εθνικός και αυτός του Προεδρικού Μεγάρου, ο Φίλιππος Ζεμπίλας αποφάσισε να στοχεύσει στην ιδιαιτερότητα των ελληνικών βοτάνων. Ο στόχος μας δεν ήταν η κάψουλα. Ο στόχος μας ήταν το ελληνικό βότανο και πώς αυτό θα μπορέσει να έρθει στο σήμερα. Βάζουμε τα ελληνικά βότανα σε μια κάψουλα και στην πορεία προσθέτουμε ποιοτικά κριτήρια, όπως είναι οι καινοτομίες, για να το κάνουμε όσο γίνεται πιο premium το προϊόν. Γιατί από μόνα τους τα ελληνικά βότανα και οι ωφέλιμες ιδιότητες οι οποίες εμπεριέχουν ανήκουν σε αυτόν τον χώρο. Ο σκοπός είναι να μπορούν να καταναλωθούν από όσο γίνεται περισσότερο κόσμο και αυτό το προϊόν να βγει στο εξωτερικό. Επόμενο βήμα, να πιστοποιηθούν τα χαρμάνια των αφεψιμάτων ως προς τις ευεργετικές τους δράσεις. Αυτός είναι και ο στόχος της συνεργασίας με το Aroma Hub. Το Aroma Hub είναι μια πρωτοβουλία του Επιστημονικού Πάρκου της Πάτρας. Είναι ένας κόμβος καινοτομίας, μια συνέργεια μεταξύ ερευνητικών εργαστηρίων και εταιριών, που στόχο έχει να προωθήσει την καινοτομία, την έρευνα και την ανταγωνιστικότητα στον τομέα των αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών. Αυτό λοιπόν που εμείς θέλουμε να κάνουμε, καταρχήν είναι να βοηθήσουμε με επιστημονική τεκμηρίωση ως προς ευεργετικές δράσεις των συγκεκριμένων βοτάνων που χρησιμοποιούνται από την εταιρεία.
Θέλουμε να πιστοποιήσουμε με χημικές αναλύσεις τις ευεργετικές δράσεις των συγκεκριμένων βοτάνων, υπολογίζοντας το αντιοξυδοτικό τους φορτίο, τις δυνατότητες που έχουν, τις δράσεις του κλπ. Και ταυτόχρονα να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε ότι το πρωτογενές υλικό το οποίο θα προμηθεύεται η εταιρεία θα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, θα είναι υψηλής ποιότητας, υψηλής αγροκομικής αξίας, έτσι ώστε να του δίνει ένα ακόμα πιο υπέρτερο, ας το πούμε έτσι, προϊόν. Τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά είναι μια μεγάλη ευκαιρία για τη χώρα. Μιλάμε για μια μεγάλη δυνατότητα αγοράς σε παγκόσμιο επίπεδο. Η χώρα υστερούσε σε αυτό το κομμάτι, ενώ είχε πολύ μεγάλα συγκριτικά πλεονεκτήματα, έχει μια υπέροχη χλωρίδα. Άρα λοιπόν εμείς αυτό που φιλοδοξούμε είναι να καλύψουμε το κενό ανάμεσα στην έρευνα, στην παραγωγή, στην πρωτογενή παραγωγή, στη μεταποίηση και στην εμπορία, να διασυνδέσουμε όλα αυτά τα στάδια για να μπορέσουμε να έχουμε ανταγωνιστικό προϊόν με μεγάλη προσθέμενη αξία. Τα τελευταία 10 χρόνια υπάρχει μια αύξηση 250% καλλιεργήσιμων εκτάσεων με βότανα. Και οι λόγοι είναι σαφείς. Μικρές περιόδους άρδευσης, μικρή καλλιεργητική φροντίδα, χωρίς λιπάσματα, χωρίς φυτοφάρμακα. Οπότε όλο αυτό, ξέρετε, το καθιστούν μια πολύ ελκυστική επένδυση. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το προϊόν έφευγε στο εξωτερικό χύμα, σε ασκούς. Τι λέμε εμείς τώρα? Να διαμορφώσουμε μαζί με τους παραγωγούς την τιμή του προϊόντος, βγαίνοντας αυτό το προϊόν έξω στο εξωτερικό και με όλα αυτά τα ποιοτικά κριτήρια που είπα πριν, θα κερδίσει αυτή την προσθέμενη αξία που αναζητούμε όλοι και ουσιαστικά είναι η εξωστρέφεια που φωνάζουμε τόσα χρόνια. Υπάρχουν πολλοί νέοι επιστήμονες, συνάντησα αρκετούς από το γεωπονικό, οι οποίοι θα ήθελαν να γυρίσουν και να καλλιεργήσουν τη γη των προγόνων τους. Έχουν τις γνώσεις, έχουν τη γη, περιμένουν αυτόν ο οποίος ουσιαστικά θα τους βγάλει από τη θέση του να αναγκάζονται να κάνουν και τον έμπορο. Να κάνουν τον παραγωγό, τον επιστήμονα πολλές φορές. Αυτό ουσιαστικά λέμε, μια συνέργεια ανθρώπων και πραγμάτων, ώστε να δημιουργήσει, όχι λύση, ένα δρόμο θα το έλεγα εγώ, καινούριο. Το παγκόσμιο εμπόριο αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών έχει ένα τζίρο γύρω στα $2 δισεκατομμύρια. Η πρόβλεψη όμως, με βάση ανεξάρτητους οργανισμούς που ειδικεύονται σε αυτό το τομέα, είναι ότι μέχρι το 2022 θα φτάσουμε τα $12 δισεκατομμύρια, με μια ετήσια αύξηση στο 8,5% περίπου. Άρα μιλάμε για μια τεράστια ευκαιρία, την οποία έχουμε τη δυνατότητα να εκμεταλλευτούμε ως χώρα. Ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχουν τα ελληνικά βότανα? Μιλάμε για μια πολύ πλούσια χλωρίδα, μια μοναδική χλωρίδα. Οι αναλύσεις που έχουν γίνει ως τώρα δείχνουν ότι υπερέχουμε σε πολλά σημεία σε σχέση με άλλες περιοχές που φύονται ανάλογα είδη. Είναι προσαρμοσμένα στις τοπικές εδαφοκλιματικές συνθήκες, επομένως αποτελούν μοναδικά προϊόντα, τα οποία όμως βέβαια για να μπορέσουμε να τα εκμεταλλευτούμε πλήρως πρέπει να αναδείξουμε αυτή την ταυτότητα, να μπορέσουμε να τα κάνουμε ανταγωνιστικά και να δώσουμε τη μοναδικότητά τους στην παγκόσμια κοινότητα. Αυτή τη στιγμή συζητούμε για διάφορα είδη αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών. Μιλάμε για το τσάι του βουνού, που είναι ένα μοναδικό χαρακτηριστικό ελληνικό προϊόν, το οποίο μάλιστα μελέτες και πολύ πρόσφατα είδα ότι υπάρχει μια γερμανική πατέντα, στην οποία όλα τα είδη από το τσάι του βουνού τα χρησιμοποιούν για διάφορες χρήσεις καταπολέμησης της νόσου Αλτσχάιμερ, και αυτό πάνε για παγκόσμια πατέντα. Αυτό θα έπρεπε να έχει γίνει κατά τη γνώμη μου από εμάς πολύ νωρίτερα. Έχουμε μια πλειάδα ειδών, τα οποία αυτή τη στιγμή μπορούν να καλλιεργηθούν, να δώσουν μια στρεματική απόδοση γύρω στα 300 με 400 κιλά και με μια τιμή ξηρής δρόγης, πώληση γύρω στα 5 με 10 ευρώ το κιλό, ανάλογα το είδος. Αν όμως προχωρήσουμε σε μεταποίηση, μπορεί να φτάσει το εθέριο έλαιο στη τάξη τιμής 100 ευρώ το λίτρο. Άρα μιλάμε για μια σημαντική διαφορά, η οποία βεβαίως για να επιτευχθεί χρειάζονται διάφορα ενδιάμεσα στάδια.
Χρειάζεται τεκμηρίωση, προώθηση, να προσδώσουμε μια αξία σε αυτό το προϊόν, να το προωθήσουμε μετά στις αγορές για να μπορέσει να καρποθεί κάποιος στην υπεραξία που συζητάμε. Πόσα βότανα είναι καταγεγραμμένα στην Ελλάδα, ενδυμικά εννοώ? Αυτή τη στιγμή η χλωρίδα της Ελλάδος περιλαμβάνει περίπου 6.000 είδη, εκ των οποίων γύρω στα 500 με 600 είναι αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά. Μεγάλο σημαντικό κομμάτι των οποίων είναι ενδυμικά, δηλαδή φύονται μόνο στη χώρα μας. Είναι καταγεγραμμένα όμως? Εδώ θίγεται ένα σημαντικό ζήτημα. Έχει ξεκινήσει μια μεγάλη προσπάθεια από το Υπουργείο Έρευνας και Τεχνολογίας, την πρώην Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας, από το 2013. Τώρα όμως υλοποιείται αυτή τη στιγμή. Είναι το ερευνητικό πρόγραμμα Plant Up και στόχο έχει να καταγράψει αυτή τη χλωρίδα, να προχωρήσουμε στη συνέχεια σε γενετική ανάλυση, γιατί ένα από τα μεγαλύτερα και σημαντικότερα προβλήματα που έχουμε είναι ότι δεν έχουμε ταυτότητα σε αυτά τα είδη, να προχωρήσουμε σε μεταποίηση, να δούμε τα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά τους και τι συστατικά περιέχουν, ώστε να μπορέσουμε μετά να τα διασώσουμε καταρχήν και να τα εκμεταλλευτούμε με έναν τρόπο ο οποίος να είναι εξορθολογισμένος, χωρίς να κινδυνεύουν να εξαφανιστούν από την δική μας χώρα. Η Ελλάδα λοιπόν, με αυτή την τεράστια ποικιλία σε βότανα και αρωματικά φυτά που φύονται αποκλειστικά στα εδάφη της, δεν έχει καταγράψει ποτέ αυτό τον πλούτο. Σήμερα που οι ευεργετικές ιδιότητες αυτών των φυτών είναι περιζήτητες σε όλο τον κόσμο, τρέχει να κατοχυρώσει το αυτονόητο. Υπάρχουν προϊόντα βότανα ελληνικά τα οποία θα μπορούσαν να γίνουν pop? Κοιτάξτε τώρα, αυτό είναι λίγο λεπτό το ζήτημα, με την έννοια ότι τώρα έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια από το Υπουργείο Γεωργίας να ξεκινήσουμε να εγγράφουμε μάλλον στους εθνικούς καταλόγους διάφορες ποικιλίες, κλονικές κυρίως, ποικιλίες αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών. Έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες με τη ρίγανη, τώρα γίνονται κάποιες προσπάθειες επίσης, εξ όσων γνωρίζω, με το φασκόμηλο. Όχι, είμαστε ακόμα πίσω. Βεβαίως και μπορούμε στη μεταποίηση όμως να εγγράψουμε προϊόντα ως pop ή προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης και είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα ο τομέας των αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών είναι το πολλαπλασιαστικό υλικό. Είμαι σχεδόν βέβαιος ότι ένα σημαντικό τμήμα του πολλαπλασιαστικού υλικού που χρησιμοποιείται στην καλλιέργεια σήμερα δεν είναι ελληνικό. Ή είναι ελληνικό, το οποίο έχει εξαχθεί σε άλλες χώρες, έχει πιστοποιηθεί σε ξένες χώρες και επανεισάγεται. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Γιατί δημιουργεί πρόβλημα αυτό? Αυτό δημιουργεί πρόβλημα γιατί χάνεις την ονομασία σου ουσιαστικά, χάνεις την ταυτότητά σου και αναγκάζεσαι να πληρώνεις εισρωές τις οποίες δεν θα μπορούσες να έχεις αποφύγει αν είχες κάνει εσύ αυτή τη διαδικασία. Λέτε δηλαδή ότι μπορεί να υπάρχει ελληνικό τσάι το οποίο ταυτοποιήθηκε όμως στη Βουλγαρία, συνήθως σε άλλες χώρες της Δυτικής Ευρώπης, και να έχει εισαχθεί μετά, να έχουμε πληρώσει τα λεγόμενα royalties, τα δικαιώματα χρήσης, ας το πούμε έτσι στα ελληνικά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το καλλιεργήσουμε μέσα. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα και εκεί ερχόμαστε λίγο και με το Plant Up. Προσπαθούμε με αναλύσεις, με γενετικό χαρακτηρισμό και αναλύσεις DNA, τουλάχιστον να προστατεύσουμε και να δώσουμε ταυτότητα και στα ελληνικά βότανα. Να σταθούμε λίγο σε αυτό το σημείο, γιατί ο πολύς ο κόσμος δεν το γνωρίζει αυτό. Ότι για να καλλιεργήσεις το οτιδήποτε και να το εμπορευτείς εννοώ, δηλαδή να το βγάλεις στην αγορά, θα πρέπει να αγοράζεις ένα πιστοποιημένο σπόρο, έτσι δεν είναι? Σαφώς, ξεκινάς από εκεί. Και να τον πληρώνεις. Πληρώνεις δηλαδή, σαν να λέμε, πληρώνεις τα δικαιώματα. Ακριβώς. Αυτού του ανθρώπου ή της εταιρείας που έχει πιστοποιήσει το σπόρο. Ακριβώς. Αυτό όμως είναι σημαντικό γιατί τα προϊόντα πρέπει να ιχνηλατώνται. Δηλαδή, για να μπορέσεις να αποκτήσεις μεγάλη αξία, να δώσεις αυτό που λέμε προστιθέμενη αξία στο τελικό προϊόν, πρέπει να έχεις ακολουθήσει όλη τη διαδικασία παραγωγής. Να είσαι δηλαδή σε θέση να πεις ότι εγώ το πήρα το τσάι από τον Όλυμπο, έχει μεγαλώσει εκεί, είναι αυτό και έχει καλλιεργηθεί με κανόνες, με κώδικες ορθής γεωργικής πρακτικής, με συγκεκριμένο τρόπο.
έχει αναλυθεί χημικά, έχουμε δει μικροβιολογικό φορτίο ότι είμαστε απαλλαγμένοι από διάφορους παθογόνους οργανισμούς και στη συνέχεια έχει δοθεί στη μεταποίηση. Αν μιλάμε για φάρμακα, είναι ακόμα περισσότερο αυστηρά τα πράγματα, γιατί εκεί υπάρχουν συγκεκριμένα συστήματα πιστοποίησης που ακολουθούνται στη φαρμακοβιομηχανία. Πολύ πιο αυστηρά, που πρόκειται για ανθρώπινη χρήση. Ακόμα και για βοτανικά φάρμακα ακολουθούνται τις παρόμοιες διαδικασίες. Αν δεν το προλάβουμε όμως εμείς αυτό και το προλάβουν οι άλλοι, υπάρχει και μια μεγάλη παγίδα. Ο κίνδυνος δηλαδή κάποια στιγμή να μην μπορείς να καλλιεργείς στην Ελλάδα το ελληνικό τσάι του βουνού. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει μια διαδικασία αυτή τη στιγμή. Προσπαθούμε να δημιουργήσουν διάφορα ιστούτα, μεταξύ άλλων τα πανεπιστήμια, αλλά και ο Ελληνικός Γεωργικός Οργανισμός, ο ΕΛΓΟ Δήμητρα, προσπαθούν να δημιουργήσουν φυτοριακό υλικό, έτσι ώστε, μαζί με άλλους ιδιώτες, έτσι ώστε τουλάχιστον να μπορούμε να διασφαλίζουμε ότι θα υπάρχει διαθέσιμο πολλαπλασιαστικό υλικό για τα ελληνικά βότανα. Εκατοντάδες νέοι άνθρωποι έχουν στραφεί τα τελευταία χρόνια στον πλούτο της ελληνικής γης και ιδιαίτερα στην καλλιέργεια των βοτάνων και αρωματικών φυτών. Η ζήτηση αυξάνεται παγκόσμια και μια από τις προκλήσεις είναι να διατηρούνται αναλύωτες οι ευεργετικές ιδιότητες μέχρι το ορόφημα να φτάσει στο φλιτζάνι μας. Ο Φίλιππος Ζεμπίλας είναι πεπισμένος ότι έχει βρει τη λύση. Έχουμε μια κάψουλα η οποία δημιουργεί ένα εσωτερικό στροβιλισμό, ο οποίος ουσιαστικά αντικατοπτρίζει την κίνηση που κάνουμε με την ανάδευση στο φακελάκι, στο φλιτζάνι μας. Έχουμε προσθέσει ένα διαιτητικό φίλτρο φαρμακευτικό στην κατηγορία, το οποίο το εισάγουμε από το εξωτερικό, το οποίο διελίζουμε, φιλτράρουμε το τελικό προϊόν και ταυτόχρονα εμποδίζουμε τη διαφυγή υπολειμμάτων στο φλιτζάνι. Και τρίτον, το προϊόν κλείνει σε περιβάλλον αζότου, αεροστεγός, το οποίο δημιουργεί μια αδράνεια. Ταυτόχρονα αυτό μπορεί να κρατήσει αναλύωτη τη φρεσκάδα και τις ιδιότητες των βοτάνων στον χρόνο, μέχρι η κάψουλα να εκενωθεί στη μηχανή παρασκευής ροφημάτων. Μετά από μερικά χρόνια έρχεται μια μεγάλη πολυεθνική εταιρεία και σας λέει ότι θέλω να αγοράσω την ιδέα σας. Θα αγοράσω λοιπόν όλο αυτό το στήσιμο που έχετε κάνει. Η λογική δεν είναι να φτιάξουμε μια εταιρεία για να την πουλήσουμε. Μέχρι τώρα οι συγκεκριμένες κάψουλες έστελναν πολύ γνωστό ηθοποιό του Hollywood για καφέ. Θα τον στείλετε για τσάι? Νομίζω ότι το έχουμε κάνει ήδη, έτσι. Νομίζω ότι πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να πίνει τσάι.